Θα κάνει το intro για τα Kardashians. Ποιος το θυμάται? Καλησπέρα. Σωστό. Καρδάσια. Πάρα πολύ καιρό να το κάνω, περίμενε. Τι γίνεται με το αυτοκίνητο? Λάζαρε, πού είσαι? Λοιπόν, καλημέρα. Κάτσε ρε μάλλα. Βλάκας. Είχε καιρό να το κάνεις, συγχωρήστε το. Πάθος, παθιάστηκε, Άλλη παθιάστηκε. μία Γρηγόρη, άλλη μία. Γρηγόρη. Καλησπέρα. Είναι το 3. Oh. Γιατί αργείς? Όχι ρε. Το πιο ενθουσιασμένος. Πάμε. Σήμερα έχουμε να πάμε. Βασικά δεν ξέρω που πάμε. Σαμοθράκη. Όχι Σαμοθράκη, έχει και πιο μακριά. Σπάρτη. Πώς σου φαίνεται που θα πάμε στο Βελβεντό? Η κατάσταση έχει ξεφύγει. Ξεκίνησα για Όλυμπο. Είχα στο μυαλό μου 1,5 ώρα ταξιδάκι, βουτιά στη Βάθρα, λούσιμο εκεί πέρα από τη φύση. Ναι. Και ξαφνικά η διαδρομή έχει αλλάξει. Μου λένε θα κάνουμε, φίλε μου, 4,5 ώρες διαδρομή με 70 χιλιόμετρα, 125 μηχανάκι. Κατάλαβες? Επειδή εγώ θα κάνω το cut, το edit, θα βάλω εδώ την ώρα που θα πηδάει σαν τρελός μέσα στις βάσεις του Αλιάκμονα. Λοιπόν, Ραντομίδης Ραντομάνογλου, μπορώ να πω. Με βλέπω να μένω εδώ πέρα μετά το καφεδάκι μου να πάω να κάνω μια γρήγορη. Από ό,τι κατάλαβα που πέρασε από δίπλα δροσερό ήταν. Ναι, και εγώ είναι πολύ καλό το νερό και νομίζω έχει και δέντρο από πάνω. Είμαι μια χαρά, σαν να είμαι στις μάχες του Αλιάκμονα. Πού είσαι, Καρτάσι? Πώς νιώθεις για αυτό, δεν ξέρεις? Φίλε, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Είναι η εβδομάδα, έχει περάσει και λέω άντε θα έρθει η Κυριακή, θα έρθει η Κυριακή. Για 5 δευτερόλεπτα έκανα εικόνες ότι εδώ κολλάω, δεν μπορώ να ανέβω και θα έρθουν να μας τραβήξουν με αγροτικό, ξέρω εγώ, τρακτέρ. Πώς πατάς φρένο ρε μαλάκα? Στραβώνεις το πόδι σου έτσι. Φίλε, ναι, έτσι. Όχι ρε, εντάξει, το είσαι λίγο δεξιά ούτως ή άλλως. Άστο σου λέω. Ω μαλάκα, top. Άστο. Λοιπόν, ένα μικρό recap του ταξιδιού. Έχουμε δύο ολοκαίρια medley, ένα S και ένα απλό που μόνο το χρώμα αλλάζει και μία μπαγαζιέρα και μία Harley 1700 κυβικά, 850 άλογα μαζί με... Κάνουμε 250 κυβικά. Αυτό δηλαδή, αυτό είναι το recap. Αυτό θα πάνε τώρα τέτοιο. Πλήρως εξοπλισμένοι. Πλήρως. Από εδώ ξεκινά μου. Ναι. Νομίζω αυτή είναι πιο κοντινή. Εκο. Πράγμα Αλιάκμονος. Τεχνητή λίμνη Αγίας. Τι Αγίας? Αγιασμένα νερά ρε μαλάκα θα κάνουμε. Τεχνητή λίμνη Αγίας. Φίλε, μ' αρέσεις πως τρως πανακόπιτα, γι' αυτό δεν έχω βγάλει τη κάμερα. Γιατί είναι σαν να έχει πέσει ένα κομμάτι στο χέρι σου από το Θεό και λες σε κάτσε να το πάμε. Εδώ μου το έδειξε. Εδώ βουτάμε. Εδώ άμα βουτήξεις φίλε. Μαλάκα τι φάση! Απίστευτο! Σπύρο φίλε να ξέρεις, άμα το σπάσεις κοντά στη κάψη μπορεί να τον κάνεις ζημιά στα αυτή. Εγώ ένιωθα αυτό να την ασφυρίζει. Εδώ ο Σπύρος το ζορίσαμε λίγο, δεν μπορούσε να ακολουθήσει στο δρόμο. Αλλά εντάξει, θα πηγαίνουμε πιο σιγά τώρα για να μπορεί το παιδί να ακολουθάει. Γρηγόρη, Θα κόψουμε. Είσαι τέρας, μεγάλες ταχύτητες. Είχα μεγάλη αγωνία σε όλη τη διαδρομή. Δεν ήξερα αν θα επιβιώσουμε. Σε κάποια φάση πατήσαμε τα 98. 98! Σπύρο! Ας είναι. Πώς γίνεται ρε μαλάκα, δεν μπορώ να στο κράνο. Κόλλησε.
Η γυναίκα του ή τα αμάξι? Η γυναίκα του. Α. Επόμενη στάση, next stop. Πού πάμε επόμενη στάση? Φράγμα Σπικιάς. 50 λεπτά να πιω μια τυρόπιτα. Παλιός ασφαλίτης. Γιατί δεν ακούγεται τώρα από εκεί? Κέντρο. Pilot. Καθόλου αυτό που με βγάζει βίντεο. Λοιπόν, εδώ πρώτη στάση. Πρώτη στάση στο Καρδάς. Πρώτη στάση στο Καρδάς. Τρομερό το μεράκι εδώ. Αλιάκμονα. Κλείστε βρίσκει λοιπόν. Σωστό. Δες εδώ. Harley Davidson. Ωραία. Είστε στο πρώτο φράγμα του Κίτσου. Το φράγμα του Κίτσου. Εδώ κάποια γκολόζωα πέταξαν σκουπίδια γκολόζωα. Έβαζε κάποιο δέντρο, δηλαδή να το ζήσουμε λίγο παλιά όπως original, μόγλικα. Και τα παίρνει όλα μαζί του. Μόγλης. Ο Μόγλης σε νέες περιπέτειες. Εδώ βλέπετε ένα πανοραμικό πλάνο του Αλιάκμονα σε μια νέα περιπέτεια. Φίλε, και εγώ νόμιζα ήταν αεροπλάνο. Είστε έτοιμοι? Είστε έτοιμοι? Μάλιστα, καπετάνιε. Πήγαμε. Τι φυλάκιο έχει? Βρε. Πάμε σιγά σιγά. Γόρις, αναστάσεις. Για off-road καταστάσεις. Τα θέματα δεν πρέπει να κατέβουμε, πρέπει να τα ανέβουμε μετά. Θα το δώσω να φύγω. Όχι, σταμάτα, εκεί σταματήστε. Εκεί σταματήστε. Γιατί εδώ έχει πολύ πέτρα. Λέω, μην κατεβαίνεις, αλλά είναι συνογλυφράει πολύ εδώ πέρα, έχει πολύ πέτρα. Και το μεγάλο σαφάρι από ό,τι βλέπετε συνεχίζεται. Τα παιδιά έχουν κατέβει κάτω. Εγώ το έχω πάρει με τα πόδια για να μην επιβαρύνω τις μηχανές. Να αφήσω και εγώ. Φιλέ. Καινούριο μηχανάκι. Καινούριο Καινούριο μηχανάκι. Το πως κατεβήκαμε εδώ κάτω, μαλάκι, το δικό μου είναι εκεί πάνω. Κοίταξε, πρέπει να σκεφτείς ένα πράγμα. Ότι Ναι. το μηχανάκι είναι προϊόν της φύσης. Άσχετα από εμείς το λέμε τεχνολογία. Είναι μια μετατροπή Δεν της το λέμε φύσης. τεχνολογία. Άρα αυτό που βλέπεις γύρω σου, υπήρξε κάποτε η πρώτη ύλη για να φτιαχτεί αυτό. Άρα νιώσε ότι είναι ένα με τη φύση. Άρα, Καρδάσιος, φίλε, μια ζωή, τα μηχανάκια, τα αυτοκίνητα, ό,τι είναι, μαλάκα, θα το πάμε όπου να είναι. Και όσοι ψάχνετε καινούριο Medley 125, πάρτε το ρε φίλε, γίνεται και 4x4. Δεν μπορείτε να καταλάβετε, δεν μπορούσαμε να τραβήξουμε βίντεο. Κατεβήκαμε μέχρι τις κολυμπήθρες, τις βρήκαμε τις κολυμπήθρες. Α, έχει νερό και εμείς εκεί είμαστε, μόνο κατσάβραχα βλέπω. Έλα, τις βρήκα τις κολυμπήθρες. Ναι, έρχομαι. Αλλά δεν βουτάς. Όντως, γιατί? Γιατί δεν έχει νερό. Έλα ρε μάλακα, αλήθεια τώρα. Έχει μια σπιθαμή νερό, μαλάκα. Πάρα πολύ, είναι στάσιμο, είναι βρώμικο, μαύρο. Βασικά προχωρά να φύγουμε γιατί τα γουρούνια είναι επικίνδυνα. Έχει γουρούνια. Εδώ πέρα στις κολυμπήθρες. Όντως. Πάω φίλε. Τα λέμε πάνω, άμα χρειαστείς βοήθεια, φώναξε το Σπύρο. Λοιπόν, και για τον λόγο του αληθές, δεν μπορείτε να καταλάβετε το δρόμο. Σε κάποια φάση είναι μόνο πέτρα. Extreme. Ωραίο μηχανάκι πάντως. Το μηχανάκι το συγκεκριμένο έχει μόλις 2.500 χιλιόμετρα. 2.500 χιλιόμετρα και εγώ είπα να το φέρω εδώ στους αγρούς. Γιατί τα Καρδάσιος όταν κάνουν review καταστρέφουν τα οχήματά τους. Φλόρι!
spin. Oh, now we have problema, my friends. This is problema. This is problema. Λέω μη κατεβαίνεις, θα βγεις να γλυφράει πολύ εδώ πέρα, έχει πολύ πέτρα. Πω φίλε, για να βγει έχει μυρίσει ο συμπλέκτης 400.000 φορές πάνω. Αφού βγήκαμε, θέλουμε να ξαναμπούμε σε άλλα προβλήματα. Για 5 δευτερόλεπτα έκανα εικόνες ότι εδώ κολλάω, δεν μπορώ να ανέβω και θα έρθουν να μας τραβήξουν με αγροτικό, ξέρω εγώ, τρακτέρ. Εγώ προσπαθούσα να βγάλω το αντισπίν, το καμημένο και δεν έβγαινε. Τι να βγει ρε. Δεν πειράζει, θα πάμε στην παραλία στα άγρια. Μάτε εδώ δεν υπάρχει βίντεο πουθενά να λέει πως βγαίνει το αντισπίν. Θα δούμε πως βγαίνει. Θα πάω... Συγγνώμη, μπήκατε στο YouTube εκείνη την ώρα και ψάχνατε. Ναι ρε φίλε, τι να κάνουμε αφού κολλούσε το αντισπίν. Κολλούσε το αντισπίν και δεν μπορούσαμε να ανέβουμε και έπρεπε να... Με το μεξί τρομάρες. Επειδή το μέρος είναι τέλειο, B-roll. Γενικά το μέρος ρε φίλε, top. Εδώ τώρα μην πέσουμε. Ωραίος. Μην το παρακάνεις, δεν είμαι και πολύ σίγουρος για όλη τη φάση αυτήν εδώ. Εντάξει, όχι ευτυχώς αλόβητη βγήκαμε, να ξέρεις, θα μπορούσε να έχουν γίνει. Θα μπορούσαμε να έχουμε πάθει λάστιχο καταρχήν έτσι πως ήταν οι πέτρες εκεί πέρα. Αυτό ένα που χαίστηκα και μετά όταν άρχισα να μυρίζει συμπλέκτη. Εντάξει, εγώ το έχω ξανακάνει στο άλλο το σκούτερο, γι' αυτό δεν φοβάμαι. Δηλαδή με το παραμικρό μυρίζει. Άμα το πας σε καμιά άλλη φορά και το ζορίσεις, θα μυρίσει κατευθείαν. Γιατί πατινάρει λίγο. Ρε φίλε, μια ζωή άμα πούμε να κάνουμε κάτι με Kardashians ή μια τέτοια, πρέπει να πάμε off-road και να σπάσουμε κάτι. Πώς δεν σπάσαμε τίποτα, μόνο το τέτοιο του Κώστα το πόδι. Ναι. Δείξε το πόδι σου ρε φίλε. Όχι, εντάξει, never mind. Από τη λίμνη Πολυφύτου, όχι από τη μεριά από εδώ για να φύγουμε κατευθείαν για Βελβεντό. Θα πάμε από την πάνω μεριά για να πάμε και στην παραλία. Πώς βγαίνουμε στην πάνω μεριά όμως? Από εδώ θα σου πω τώρα. Θα το βρω. Σύμβολο πώς νιώθεις με το 125? Μετά το Βελβεντό έχει. Φίλα, Γιατί δεν πάμε, ρε, το φίλε, μόνο να πράγμα κάνουμε που με και ενοχλεί λιθόφορο κατά εκείνα είναι ότι πρέπει να που πηγαίνω αργά για να με προλαβαίνω σπίτι. λοιπόν, Τίποτα να άλλο. φτάσουμε, δηλαδή. Όλα τα άλλα μια χαρά. Για το Harley είναι έτσι. Ναι, ρε. Πρέπει να κόβω λίγο γιατί δεν μπορεί. Δεν στρίβει. Συρικαλεύει. Ψάχναμε κάτι βάθρες οι οποίες δεν. Οι βάθρες εκείνες ήταν ούτε ξερό έμπαινε εκεί πέρα. Όπως φαίνεται θα κάνουμε μπάνιο εδώ στη βρύση. Στη βρύση. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για την βρύση. Λοιπόν, Medley 125, 2024 μοντέλο, σαν αναβάτης για 400.000 χιλιόμετρα. Πώς νιώθεις? Το review, φίλε, θα είναι ζώρικο να ξέρεις. Δεν είμαι υπέρ, αλλά δεν είμαι και κατά. Γιατί εν μέρει νιώθεις λες και πίνεις καφέ κάπου σταθερά. Γιατί το Μεγανά πάει μέχρι 70-80 χιλιόμετρα. Αλλά από την άλλη κουράζεται λίγο η πλάτη γιατί δεν έχεις παγκαζιέρα. Αν είχα παγκαζιέρα πίσω θα ήμουν. Θες να ανέβεις αυτόν τώρα? Λογικά στο γύρο θα με πάρεις ή να εξαντληθώ και μετά να πάω. Μετά να χαλαρώσεις, να εξαντληθώ και μετά θα κάτσω στον καναπέ. Να ηρεμήσεις. Και λίγο στο Σπύρο θέλω να ανέβω να δω τη φάση. Στο Σπύρο, άμα Να ανέβεις. πάμε εκεί. Να είναι που είναι κοντά. Είτε. Μέχρι τα Ολυμπίαδες. Σπύρο, η δικιά σου γνώμη για το δικό σου το Harley. Καλησπέρα. Μέχρι τώρα. Καλησπέρα. Παρακαλώ. Εσύ το τέρεις μια φορά δεν το έχεις κάνει έτσι. Έτσι τότε! Λοιπόν, Θα φοράς τη μηχανή σου την. Ποιος μαλάκα, δεν είναι, νομίζω δεν υπάρχει. το Θάνο! βίντεο. Πάρε τη μηχανή μια ένα ταξίδι, ρε μαλάκα. Μια φορά έτσι στο βουνό, ένα αλπικό τοπίο, ρε μαλάκα. Δεν έχει αλπικά τοπία. Τρασιλβανία, μαλάκα, νομίζω θα κατέβει ο Δράκουλας να πούμε. Τρασιλβανία. Τρασιλβανία! Τρασιλβανία. Τρασιλβανία. Ο άλλος εδώ που είναι θα είναι ματατζής. Το ξέρω ότι την έχω κάνει διαδρομή. Όχι Τρασιλβανία, Τρανσαλβανία έχω κάνει, αλλά κοντά ήμανε. Αυτό εδώ τώρα. Με τα καρότα που κάνεις, Κλαίω. είμαστε. Ο κόλος του δες που είναι στο καθισματάκι. Στην κόψη. Ω μαλάκα. Μουτζιογκούντι! Μουτζιογκούντ. Πώς νιώθεις φίλε τώρα εσύ που έχεις και πίσω μπαγαζιέρα? Φίλε, η παγκαζιέρα όντως Είναι η έχει, φάση. ναι, έχει βγάλει τη φάση. Παρ' όλα αυτά το Medley με έχει απογοητεύσει στις αναρτήσεις. Με δεύτερο άτομο είναι μαλάκα. Ναι, θέλω αλλαγή αναρτήσεις. Βρήκαμε, πρέπει να τις αλλάξουμε.
Λοιπόν, πες μου λίγο, πώς νιώθεις? Μαλάκα, αισθάνομαι λες και με. Τι, Χαλκιδική, σαν τη Χαλκιδική δεν έχει. όχι, μαλάκα. Εντάξει, τώρα εδώ πάνω είναι απίστευτη. Δεν ξέρω, δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου κάτι παρόμοιο. Έτσι τόσο πολύ έντονα. Με τα αρχίδια της. Τεράστια είναι. Μαλάκα, είναι πολύ σκληρή η θέση και έχουν βγει στα αρχίδια μου. Δεν τα νιώθω. Τι κάνω? Τα αρχίδια μου σχεδόν δεν τα νιώθω, φίλε, τώρα. Σαν να μην υπάρχουν. Ευχαριστούμε πολύ για την. Ω, τρέχει αίμα το πόδι μου, ρε μαλάκα. Ναι. Έσκυσα το δάχτυλό μου. Μόλις φτάσαμε, παιδιά, έξω από το Βελβεντό και εδώ πέρα έχουμε έρθει σε ένα βενζινάδικο να κάνουμε refill και βλέπουμε εδώ πέρα τα στολίσματα του βενζινάδικου, τα οποία είναι αυτά τα όμορφα πουλάκια. Είδες πουλιά, εσύ να το τραβήξεις αμέσως. Θα το βρω στην Google Maps. Το βλέπετε όλοι. Τι βλέπεις, Τάσο? Το πολύ μου. Σταμάτησε κιόλας. Μια μήνυ μοραγία εδώ πέρα, τραπατίας. Όλε! Μας κέρασε και ρουδάκινο η κυρία από το βενζινάδικο. Μας κέρασε και πενταντίν. Ξεκινάει μια νέα περιπέτεια. Φίλε, εδώ είναι μαγεία το μέρος. Απολαύστε. Καντάσια, μια υπέροχη μέρα στο Βελβεντό. Μόλις φτάνει στο τέλος της. Βλέπουμε ξεκινάμε το ταξίδι για την επιστροφή. Οι καταράχτες ήταν πραγματικά περίγραπτοι. Γεια σου αγαπημένο μέρος του Κοζάνης, γεια σου Βελβεντέ. Δεύτερος κομματόδρομος. Αυτός ο κομματόδρομος βγάζει στο νομό. Αυτός βγάζει τα σκοτεινά και μετά τα σκοτεινά θα πάμε στα φωτεινά. Τα χωριά. Και μετά πάμε στα LED. Τέλος πάντων. Βγάζει κανένας βίντεο από αυτό το πράγμα εδώ πέρα που ζούμε? Δεν έχει GoPro τέτοιο, ρε φίλε. Τι? Δεν έχει μπαταρία. Α, οκ. Πάμε να το ζήσουμε. Αφήστε το, παιδιά. Τα λέμε όταν φτάσουμε. Τάσο, για το καληνύχτα, πες μου λίγο πώς νιώθεις. Φίλε, Μετά από αυτό το ταξίδι, ό,τι και να έγινε, πώς νιώθεις? Τα συναισθήματά μου αυτή τη στιγμή είναι ποικίλα. Μπορώ να πω ότι Ποικίλα ή ποικίλα? ποικίλα, γιατί μου αρέσει να τονίσω λάθος αυτή τη στιγμή. Γιατί έτσι δείχνω την κόπωση της περιπέτειας, Ωραία. τη χαρά πόσα? 320 χιλιόμετρα κάναμε σήμερα. Ναι, ρε. Και τα 20 σε κομματόδρομο. Πολύ καλά. Ποια 20, πάτε θεώρκησε παραπάνω. Τα 40 σε κομματόδρομο. Περάσαμε από τα σκοτεινά στα φωτεινά, από την κόλαση στο Αγιοκλήσι. Είχαμε περιπέτειες έτσι και έτσι και έτσι, αλλά το ταξίδι άξιζε 100%. Πιάστηκε ο κόλος μου ακραία, αλλά κατά τα άλλα όλα είναι πολύ καλά. Η δικιά σου? Ποια? Η εντύπωση, τι εντύπωση? Από το ταξίδι, ήρθε το τέλος, ρε φίλε. Top. Φίλε, εκτός από το χωματόδρομο που χαίστηκα πάρα. Φίλε, σε κάποια φάση. Δεν υπάρχουν βίντεο σε αυτά. Σε βέβαια, κάποια ήταν φάση extreme. έλεγα, κοιτούσα πάνω και έλεγα, μαλάκα τώρα θα την δω να κατεβαίνει έτσι την αρκούδα. Λέω, φίλε, τον ήπια εδώ πέρα. Πού είμαστε, εκεί που. Εγώ σε κάθε στροφή περίμενα ότι θα δούμε ένα κοπάδι γουρούνια να κάθεται εκεί πέρα και να μας περιμένει. Και μόλις φτάσουμε εκεί, να γυρίσει να μας κοιτάξει, μαλάκα. Και να δω τι θα κάναμε. Πίσω δεν πας, μπροστά δεν πας. Ξέρεις, κάναμε. Πώς λένε όλοι, πάμε μια ημερήσια εκδρομούλα. Εμείς κάναμε 3-4 τέτοιες σήμερα. Μαλάκα, Από το πρωί. 320 χιλιόμετρα. Μαλάκα, 320. Με μία Harley και δύο Medley 125. Είναι ένα στιγμιότυπο το οποίο είναι unrecord, δεν υπάρχει, δεν το έχει καταγράψει κανείς, αλλά είναι το πιο αστείο στιγμιότυπο, όποτε το σκέφτομαι γελάω. Πες μου λίγο για το. Είναι ένα σημείο στο ταξίδι που βρίσκουμε ένα χωματόδρομο μπροστά μας, ο οποίος φαίνεται ακραίος, ρε παιδί μου, και λέει: ο Σπύρος θα φύγω μπροστά από τη μηχανή να δω πώς είναι. Φτάνει σε ένα σημείο και γυρνάει πίσω, δεν μας λέει όμως ποιο σημείο έχει φτάσει. Και λέμε: εμείς παίρνουμε τελικά την απόφαση να πάμε από αυτό τον δρόμο. Και έτσι που ξεκινάμε και πάμε στον δρόμο και προχωράμε το χωματόδρομο, σταματάμε σε ένα σημείο και έχει μια ταμπέλα και έχει σταματήσει ο Σπύρος μπροστά και την κοιτάει, η οποία γράφει κόλαση δεξιά από εκεί που πάμε. Και λέει: εδώ έφτασα και είδα και μετά γύρισα πίσω. Εγώ με κρεβέκτασα. Ναι, μαλάκα, εγώ ήμουν έτοιμος πραγματικά να γυρίσω πίσω και να σας πω: παιδιά, δεν πειράζει. Πάμε από την Άσφαλτ και ας κάνουμε και 2 ώρες παραπάνω και μία να φτάσουμε στη Θεσσαλονίκη, όλα καλά είναι. Δεν γάμεις. Οπότε η ηθικότητα ακόμα όταν βλέπετε πινακίδα που γράφει κόλαση να πηγαίνετε από την άλλη. Άμα είχαμε πάει από την άλλη, ακόμα μέσα στα βουνά θα ήμασταν. Ωραία.
Σπίτια μας. Η τσεράπ. Η τσεράδα. Η τσεράδα. Σουσουράδα. Τι ήθελα να πω. Κάντε like, subscribe. Και στη... Πώς το έλεγε το πρωί, ρε μαλακά? Ατόλ. Pilot. Ατούτ. Νίκο τη σκάλα. Νίκο τη σκάλα. Αντιά σας από τα δυτικά.